USB! Και όχι, δεν δουλεύει εκεί εύκολα. Έλα σου. Δεν το δουλεύω, αλλά το λατρεύω. Και δεν το δουλεύω γιατί ακόμη δεν έχω βρει τρόπο να το δουλέψω μέσα εδώ. Το έχω δοκιμάσει. Το έχω. Καρβούνιασε στο κόψιμο. Κόντεψα να φωνάξουν πυροσβεστική. Ήθελε Σέγα για να ξεκαρβουνιάσει, γιατί με το τριβείο θα τελείωνα σε 1 χρόνο. Ήθελε και δωροάδωρο που το κόψα στο λέιζερ. Άρα γιατί το δοκίμασα? Να το δοκιμάσω για να δω ότι όντως, τουλάχιστον με αυτά που ξέρω ακόμη, δεν μπορώ να το κόψω. Είναι τεχνητή ξυλία από πάρα πολύ μικρά κομμάτια ξύλου, περεσαρισμένα και κολλημένα μεταξύ τους με πολυμερή κόλλα και φορμαλδεΐδη. Ναι, και εδώ φορμαλδεΐδη. 4 κατηγορίες. OSB 1, OSB 2 με περισσότερη αντοχή εσωτερικής χρήσης, OSB 3 περισσότερη αντοχή εξωτερικής χρήσης. Αυτά τα δύο παίζουν πάρα πολύ. OSB 4 χρήσης. Ένας σκασμός. Όχι εδώ. Μου εμπειρία λέει όχι στο λέιζερ. Καλό κόμμα. Επένδυση στον τοίχο. Επένδυση έπιπλα. Επένδυση σε πάγκο. Δημιουργία πάγκου. Εγώ έχω φτιάξει πάγκο πίσω από OSB. Αποθήκευσέ το, θα σου χρειαστεί, και γράψε μου. Πού αλλού νομίζω θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί?